Τι με ρωτάς, με ρωτάς και τα πραγματιά μου να μάθεις. Ότι νιώθεις, ότι νιώθω, το έχω πάθει. Θα το πάθεις παραμένω σταθερός. Σ' ό,τι παίρνει ο καιρός, κάνεις τσάκια στο μυαλό μου σταθερά. Κι αν είναι πως ειδικός, δεν ξέρεις εγώ. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άλμπουμ. Και όχι επειδή το λέω εγώ, αλλά επειδή είναι, ξέρεις ότι πλάκα κάνω. Είναι όλα τα κομμάτια της ψυχής μου, όλα αυτά που έχω γράψει όλα αυτά τα 10 χρόνια. Προσπάθησα, όχι όλα, όλα, κάποια από αυτά να τα εντάξω σε ένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που περάσαν τα χρόνια και φτάσαμε σε σημείο να πούμε ότι θα κάνουμε best, ας πούμε. Αυτό μου δίνει ιδιαίτερη χαρά, έχει κάποια καινούργια τραγούδια. Μάλιστα το ένα είναι το δεύτερο του Παπαδόπουλου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, είναι μεγάλη τιμή που μου έδωσε στίχους του και που μπήκα στη διαδικασία να μελοποιήσω στίχους του δεύτερου του Παπαδόπουλου. Και όλα τα άλλα είναι μέσα σε αυτό, να καθίσετε να τα ακούσετε. Σε πάντα κοντά μου παλεύω και χορεύω για σένα που λατρεύω. Το ένα και το μηδέν το ονόμασα και για τα 10 χρόνια, γιατί είμαι 10 χρόνια τον Απρίλιο, δηλαδή από το πρώτο άλμπουμ. Και κατά βάση γι' αυτό και το παίξαμε ότι στο CD το 1 είναι τα πιο γνωστά τραγούδια που ανεβήκαν ψηλά στο ραδιόφωνο και κάποια νούμερο 1, ας πούμε, και τα άλλα είναι τα κομμάτια που είναι νούμερο 1 για μένα, αλλά δεν είναι λόγω της ενορχήστρωσής τους και όλα αυτά τα πράγματα που μου αρέσουν εμένα, αυτά τα πράγματα είναι πιο πειραματικά μουσικά. Από το δίσκο το 0 νομίζω ότι θα έπρεπε κατά βάση να ξέρει μόνο αυτά ο κόσμος, αλλά όλα είναι κατάλαβες, παιδιά μου, δεν μπορώ άμα να ξεχωρίσω το ένα ή το άλλο. Περισσότερο είναι ενορχιστρωτικά, είναι λίγο πιο σκοτεινά, είναι λίγο πιο κοντά μου, λόγω ενορχίστρωσης όμως, όχι λόγω στον κόσμο. Ένα ευχαριστήριο τραγούδι που ένιωσα ότι πρέπει να γράψω και να ευχαριστήσω τον κόσμο, γιατί η αλήθεια είναι το ότι υπάρχουμε 10 χρόνια, ξέρεις, δεν είναι απόφασή μας, είναι ως ένα βαθμό μικρό δική μας απόφαση, αλλά ο μεγαλύτερος βαθμός είναι το ότι η αγάπη μας έδειξε ο κόσμος, οπότε γι' αυτόν τον λόγο και κάναμε αυτό το τραγούδι για να πούμε, για αυτό το κομμάτι, για να πούμε ευχαριστώ, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο. Και το πόσο ακόμα ξέρουν πολύ, και το όμορφη, και το γλυκό μεθύσι, και το σαν με τη μέρα, και το νομίζω ότι δόξα τω Θεώ, υπήρχαν τραγούδια που δεν ξέρω τώρα με ποιο θα μπορούσε να με συνδέσει ο κόσμος. Θέλω να πεθάω να γίνω με θέση. Θέλω να πεθάω να γίνω με θέση. Αυτό τώρα έτσι και κάτσε να στο αναλύσω, εκτός ότι πρέπει να πάρουμε τσίπουρο. Μπορείς να πεις στα επόμενα χρόνια. Πρέπει είναι μεγάλη η ιστορία τώρα, να ξέρεις. Να γιορτάσουμε το σήμερα και να σου πω άλλη φορά, αν κάνω το 2 και το 0, να δούμε τι γίνεται. Χαρούμενος, πάρα πολύ χαρούμενος, ευτυχισμένος που και μακάρι να μπορέσουν όλα τα παιδιά να βρουν τον δρόμο τους. Μακάρι αυτό που πήραν από το παιχνίδι που είναι, το ξαναλέω, αυτό είναι ένα μικρό σκαλοπάτι, αλλά είναι. Για άλλους μπορεί να είναι πλατήσκαλο, για άλλους ανεμόσκαλα, δεν ξέρω τι είναι, αλλά σίγουρα είναι ένα σκαλοπατάκι. Τώρα έχουμε να διαχειριστεί ο καθένας όσο γίνεται καλύτερα τον εαυτό του και να καταφέρει αυτά που ονειρεύεται. Χαίρομαι ιδιαίτερα όταν βλέπω ότι παιδιά μέσα από το Voice κάνουν δουλειά, γιατί αυτό μας κάνει και εμάς να νιώθουμε πιο καλά και πιο περήφανοι για τα παιδιά. Πολλά τους έχω πει όλο αυτό το διάστημα, πάρα πολλά, γιατί συνήθως λέω πολλά, αλλά δεν έχει σημασία ότι τους συμβούλεψα εγώ, σημασία έχει το τι κρατήσαν αυτοί. Είσαι...
το σταβέντο μου ένα λιμανάκι. Μόνο και απρόβλεπτο σε άκρη είσαι. Η γαλήνη μου ένα μπαλκονάκι. Σαν γαλάζιο σούρουπο πάρα μ' απ' τα νερά. Όλα στα δώσαν οι θεοί και θα τους το χρωστάω σ' αυτήν και σ' άλλη.